Αγαπητοί φίλοι, πριν πω δύο κουβέντες για το διάζωμα, τη σχέση του Υπουργείου με το διάζωμα, τη σχέση της Αρχαιολογικής Υπηρεσίας με το διάζωμα, τη σχέση του διαζώματος με την κοινωνία των πολιτών ή καλύτερα το πώς το διάζωμα είναι κομμάτι της κοινωνίας των πολιτών, θα ήθελα να κάνω δύο σχόλια με αφορμή αυτά τα οποία είπανε ο κύριος Δήμαρχος και η Αντιπεριφερειάρχης η Σταυρούλα, η Δήμου, με την οποία έχουμε μία μακρά φιλία. Νομίζω ότι η βόλτα σήμερα στην Ελευσίνα απάλυνε, τουλάχιστον για μένα, την θλίψη που μου προκαλούσε πάντοτε ο στίχος του Γκάτζου για τα νεκρά πουλιά στην Υψηκάμηνο. Υπάρχουν ελπίδες ότι το φλουσκούνι και η άγρια μέντα μπορεί με τον α ή β τρόπο, συμβολικό ή πραγματικό, να ξαναμυρίσουν σε τούτη την πόλη. Και νομίζω ότι αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει να σας το πιστώσουμε με πολλή ειλικρίνεια και με πολλή αγάπη. Θέλω να ευχαριστήσω ειλικρινά την Σταυρούλα και την Αντιπεριφέρεια και τον Γιάννη το Σγουρό, καλό φίλο και αυτό, πολλά χρόνια, για την προσφορά του σε μια εξαιρετικά δύσκολη περίοδο. Των 100.000 ευρώ είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο ποσό για τα δεδομένα της εποχής. Και αυτό δεν πρέπει να το ξεχνάμε. Για την αποκατάσταση και για τις αναγκαίες μελέτες που χρειάζονται στο τελεστήριο. Το τρίτο σχόλιο αφορά τα εγώστενα. Δεν είχα σκοπό σήμερα να πω τίποτα, αλλά μιας που το ανέφερε η Σταυρούλα, δεν λέω για να πω ότι κάνουμε το έργο στα εγώστενα, δηλαδή η τρίτη εφορία προϊστορικών και κλασικών αρχαιοτήτων με αυτεπιστασία, ένα εξαιρετικά δύσκολο έργο σε ένα μοναδικό φρούριο, μοναδικό και από άποψη αισθητικής, αλλά και από άποψη επιστημονικής. Όσο για να πω ότι τελειώνοντας η αναστήλωση αυτού του συγκεκριμένου πύργου, αμέσως θα ξεκινήσει, μετά από την έγκριση που έδωσε πριν από μερικές εβδομάδες στο Κεντρικό Αρχαιολογικό Συμβούλιο, η αναστήλωση και του άλλου πύργου. Αυτός είναι μόνο ο λόγος που το αναφέρω. Δεν χρειάζεται να πω ότι χαίρομαι πάρα πολύ που βρίσκομαι εδώ σήμερα, σε μία ακόμα Γενική Συνέλευση του Διαζώματος, που είναι η πέμπτη. Είναι η πέμπτη, αλλά και είναι τετραετής κύκλος. Και είναι και εκλογική. Είναι η πέμπτη, ακριβώς. Ναι. Γεγονός που δείχνει ακριβώς τις εξαιρετικές αντοχές αυτής της κίνησης των ενεργών πολιτών, που σε αυτούς τους πολύ δύσκολους και αντίξωους καιρούς εξακολουθεί να προσφέρει ουσιαστικά στην υπόθεση του πολιτισμού, έχοντας κάνει τον εθελοντισμό, έννοια εμπολής άγνωστη στην ελληνική κοινωνία, στάση ζωής, και προάγοντας με αυτόν τον τρόπο το ιδεώδες της κοινωνικής ευθύνης. Μέσα σε πολύ λίγα χρόνια το διάζωμα έχει κατορθώσει να κινητοποιήσει τις κοινωνικές δυνάμεις, τον επιχειρηματικό κόσμο, την εκπαιδευτική και ακαδημαϊκή κοινότητα, τους θεράποντες της τέχνης και της επιστήμης, τη διοίκηση, την τοπική και περιφερειακή αυτοδιοίκηση, σε ένα σκοπό που, κατά τη γνώμη μου, υπερβαίνει την απλή συνδρομή στο έργο της Αρχαιολογικής Υπηρεσίας και του Υπουργείου Πολιτισμού, σε ένα έργο το οποίο αυτό καθ' αυτό συνιστά μια δραστική παρέμβαση στα πολιτιστικά πράγματα του τόπου μας. Δεν θα μιλήσω για το συνολικό έργο του διαζώματος, το ξέρουμε όλοι πάρα πολύ καλά. Θα πω μόνο ότι αυτή τη στιγμή, σε συνεργασία το διάζωμα με το Υπουργείο Πολιτισμού, με τους φορείς της αυτοδιοίκησης, έχουν και εκτελούν ένα έργο προγραμματικών συμβάσεων ύψους περίπου 8 εκατομμυρίων ευρώ, 7.850.000, σε 18 αρχαία θέατρα σε όλη την επικράτεια, από τα Άβδυρα μέχρι τη Γόρτινα στην Κρήτη και από τη Μυτιλήνη μέχρι τους Ενιάδες. Οι δράσεις αυτές ξεκινούν από τις προκαταρκτικές γεωφυσικές έρευνες και την ανασκαφική διερεύνηση για να φτάσουν σε υποδειγματικές μελέτες αποκατάστασης και ανάδειξης των μνημείων αυτών. Παράλληλα, η Αρχαιολογική Υπηρεσία εκτελεί αυτή τη στιγμή έργα που φτάνουν περίπου στα 20 εκατομμύρια, στα 15-16 θέατρα, τα οποία ανέφερε προηγουμένως και ο Σταύρος, μέσα από τις χρηματοδοτήσεις του ΕΣΠΑ. Σε πολλές από αυτές τις περιπτώσεις, οι προϋποθέσεις για την ένταξη των έργων δημιουργήθηκαν, ορίμανσαν μέσα από την στενή αυτή συνεργασία του διαζώματος, ημών δηλαδή όλων, με την Αρχαιολογική Υπηρεσία, με τις εφορίες αρχαιοτήτων, με το Υπουργείο Πολιτισμού. Και τα έργα αυτά ξεκινούν, τα θέατρα αυτά είναι από την Θράκη, από τη Θάσο, τη Μαρόνια, τη Μίεζα, τη Δοδόνη, την Νικόπολη, τη Λάρισα, τη Δημητριάδα, τη Μεσίνη, τη Μήλο, την Απτέρα της Κρήτης και ακόμα μερικά. Συγχρόνως,
ετοιμάζεται και ένα απόθεμα έργων που είναι έτοιμα προς ένταξη, όπως είναι μετά την αδειοδότηση των μελετών από το Κεντρικό Αρχαιολογικό Συμβούλιο, το Θέατρο της Δήλου και το Θέατρο των Δελφών, τα οποία είναι οι αμέσως επόμενες εντάξεις για χρηματοδότηση. Όλα αυτά είναι έργα που αλλάζουν τον τρόπο που μέχρι σήμερα προσεγγίζαμε το αντικείμενο, εμπλουτίζοντας τις γνώσεις μας γύρω από ένα συναρπαστικό επιστημονικό θέμα, αλλά συγχρόνως αποκαθιστώντας ζωντανούς και διαχρονικούς χώρους θέασης και ακρόασης σε όλη την Ελλάδα. Και αυτό είναι η μεγάλη συνεισφορά, καθώς όλη αυτή η προσπάθεια που θα μπορούσε σε πολλές περιπτώσεις, φυσικά με την απαραίτητη αξιολόγηση, να οδηγήσει σε επανάχρηση κάποιων από τους χώρους αυτούς για τους ίδιους σκοπούς για αυτούς που δημιουργήθηκαν. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Κάποιες χιλιετίες, 2 χιλιετίες μετά, να ξανακούγεται αυτός ο ελληνικός λόγος στον ίδιο χώρο. Μέσα φυσικά από θεατρικές και μουσικές παραστάσεις, με κύριο κριτήριο το σεβασμό στο χώρο και στην ιστορία του. Άλλωστε, ας μην ξεχνάμε ότι οι περισσότεροι από αυτούς τους χώρους οι ίδιοι βρίσκονται πέρα από αρχαιολογικούς χώρους, μέσα σε συγκλονιστικά πολιτιστικά τοπία, σε τοπία μοναδικής ομορφιάς. Το να υπάρχει λοιπόν αυτός ο συνδυασμός της ανάδειξης του μνημείου, του αρχαιολογικού χώρου, του πολιτιστικού τοπίου, του σύγχρονου δρόμενου, από την φύση του γεννά ένα σύγχρονο πολιτιστικό τοπίο. Και αυτό που λείπει στην Ελλάδα είναι τα σύγχρονα πολιτιστικά τοπία, η δημιουργία των σύγχρονων πολιτιστικών τοπίων. Παράλληλα, σύμφωνα βέβαια με τις επιταγές των διεθνών συμβάσεων, του αρχαιολογικού νόμου κλπ., είναι δεδομένο ότι πριν αυτοί οι χώροι αποδοθούν στο κοινό είτε για επίσκεψη είτε για χρήση, έχουν ανάγκη από τις κατάλληλες επεμβάσεις που εγγυώνται την ασφάλεια των ίδιων των μνημείων, των ανθρώπων και διασφαλίζουν βέβαια την ποιότητα της πρόσβασης. Στον τομέα αυτό οι απαιτήσεις είναι μεγάλες και ίσως ορισμένες φορές να υποβαθμίζονται από τους τοπικούς φορείς, οι οποίοι έχουν μία έντονη επιθυμία να ξαναχρησιμοποιηθεί, να υπάρξει η μέθεξη των σημερινών τους πολιτών με το αρχαίο μνημείο. Και εδώ νομίζω ότι η συμβολή προσωπικά και του Σταύρου, αλλά και του Διαζώματος είναι καθοριστική στην εξομάλυνση των σχέσεων πάρα πολλές φορές της αρχαιολογικής υπηρεσίας, των απολύτως αφοσιωμένων και σωστά αφοσιωμένων στο έργο τους αρχαιολόγων με τις τοπικές κοινωνίες. Πέρα όμως από το έργο αυτό το αναστηλωτικό, είναι εξίσου σημαντικό το άλλο πεδίο συνεργασίας με το Διάζωμα και αυτή είναι η πρόσβαση στις διαδραστικές ξεναγήσεις μέσα από τα κινητά τηλέφωνα, μέσα από τα λεγόμενα smartphones. Αυτό ξεκίνησε με μια πρωτοβουλία δική σας, γιατί σήμερα εδώ είμαστε όλοι ως μέλη του Διαζώματος, δική μας, και εγώ λέω το μας υπ' αυτήν την ιδιότητα, του μέλους του Διαζώματος. Έτσι, του μέλους του Διαζώματος. Ξεκίνησε λοιπόν από μια πρωτοβουλία δική σας, από τη Μεσίνη, την Επίδαυρο, τους Δελφούς και πιστεύω ότι θα έχει συνέχεια. Άλλωστε, μέσα από τα προγράμματα της ψηφιακής σύγκλησης που αυτή τη στιγμή αναπτύσσονται στους κόλπους της αρχαιολογικής υπηρεσίας, εκτελούνται από τις εφορίες αρχαιοτήτων, το Υπουργείο έχει προβλέψει για τη δημιουργία ειδικών ζωνών Wi-Fi στους αρχαιολογικούς χώρους, επομένως και στους χώρους που υπάρχουν τα αρχαία θέατρα. Αλλά αυτό που μου δίνει τη ευκαιρία να πω και ίσως να μην το έχουν συνειδητοποιήσει ούτε οι συνάδελφοί μου εν τη επιστήμη, είναι ότι από το 2011 έχει τροποποιηθεί και το θεσμικό πλαίσιο που διευκολύνει τις συγκεκριμένες παραγωγές, με την κοινή υπουργική απόφαση του Νοεμβρίου του 2011. Καταλήγοντας, για να μην σας παίρνω ατέλειωτο χρόνο, θα ήθελα να τονίσω ότι πέρα από την συμβολή του Διαζώματος στην επιστημονική αποτύπωση των αρχαίων θεάτρων, ένα πολύ σημαντικό πρόγραμμα, το οποίο πλέον έχει πάρει μορφή, έχει πάρει σάρκα και οστά, και εκτός από την αδιαμφισβήτητη βοήθεια που παρέχει το Διάζωμα με την αξέβρεση πόρων για τη συντήρηση και την αποκατάσταση των θεάτρων σε μια περίοδο όπου το κάθε ευρώ αποκτά τεράστια προστιθέμενη αξία, το Διάζωμα έχει κατορθώσει αυτό που σε αυτή τη χώρα, σε αυτόν τον τόπο, σε πολλές περιπτώσεις θεωρούμε ακατόρθωτο. Να συζητήσει με τους ανθρώπους που ενδιαφέρονται, να ευαισθητοποιήσει αυτούς που μέχρι σήμερα δεν ενδιαφέρονταν και στη συνέχεια να τους οθήσει να συνομιλήσουν μεταξύ τους, να συμφωνήσουν και να δράσουν για ένα κοινό σκοπό. Αυτό πιστεύω ότι είναι η μεγαλύτερη κατάκτηση
που στους δύσκολους αυτούς καιρούς που διανύουμε μπορεί να μας δώσει μοναδική ελπίδα και μοναδική δύναμη. Σταύρο, σε ευχαριστούμε πολύ.